Ελπίζω να μην μετατραπώ σε βάτραχο. Είσαι ένα σκουλίκι. Περίεργο. Μέχρι στιγμής δεν νιώθω απολύτως τίποτα. Όλα είναι όπως πριν. Κάτι περίεργο συμβαίνει. Όχι! Κορίτσια, βοήθεια! Γίνομαι μικρή! Τώρα έχω το μέγεθος του χεριού σου. Έλα, θα σε πάω πίσω. Κοίτα τι χαριτωμένο. Μικρό μου μωράκι. Ρε εσύ, δαγκώνεις. Πονάω. Λοιπόν, δεν πειράζει, θα σε φτιάξω μικρή. Θα παλέψεις με ένα αληθινό φίδι. Νομίζεις ότι το φοβάμαι? Θα σκοτώσω αυτή την αηδία αμέσως. Αναρωτιέμαι ποιος θα νικήσει. Δεν ξέρουμε, αλλά νομίζω ότι το σκουλίκι είναι πιο δυνατό. Σκουλίκι, το έχω νικήσει ήδη. Πάρε, είναι για σένα, πάρ' το. Πράγματι νίκησε. Τι νόμιζες? Ήταν πολύ ωραίος αγώνας. Βλέπετε πόσο δυνατή είμαι?